Ναι. Το πιάσα, το πιάσα. Έλα κοντά να φτιάξεις τα έχει. Με. Ναι, αλλά δεν πιάνει τόσο μακριά καλά. Τώρα θα έρθει ρε, ο Γλάρος το παρακολουθεί από πάνω για να πιάσει τα ψάρια. Τον έφαγαν. Να τα, από εδώ θα βγει, από εδώ θα βγει. Τα ψάρια δες. Μαλάκα, το πιάσα τέλεια τώρα. Μέσα πήγε βλάβη. Λάτε που τα λέω. Άντε με θυμίσεις τώρα, εδώ το βράδυ δεν είπα και τώρα. Τα μαράγα αυτά είναι, φέρνω λίκα. Νάτος ρε, έρχεται εδώ ο Γλάρος. Πάνω. Δεν μιλάει τώρα. Παίζει να είναι και νυχτερίδα τώρα έτσι όπως το βλέπω. Γλάρι είναι φίλε, όχ μαλάκα σκάει. Σκάει λαός. Μπα τελείωσε φίλε, αυτό ήταν. Να τα! Εδώ είναι Φρέντι! Θα σκάσει εδώ! Εδώ θα σκάσει! Φίλε θα σκάσει, να το! Βγες ρε πούστη, βγες! Να τα ρε, έτοιμα είναι έξω! Θέλω να το πιάσουμε και στην κάμερα ρε. Να το, όχι ρε, τόσο βαθιά. Σαράκι, λε. Είσαι τα μουλάκια. Μαλάκα, σπάνιο φαινόμενο έτσι, μετά από μια εβδομάδα το ίδιο ραντεβού. Εντάξει, είναι πολύ σπάνιο να βλέπεις φώκια να πούμε. Με χαρεύει, που λέει. Πού θα ξαναρίξεις. Και νομίζω ότι το ένα είναι χελώνα. Δεν είναι φυγιά. Πούντα ρε. Εκεί.
Κάμε. Το πιάσε, αλλά χνά. Πιάνετε το καλά. Έλα. Έλα, άμα φας και το ψαράκι. Έλα. Δεν πάω μέσα. Στο Θεό το στείλω. Σκάνε, τα βλέπεις τα ψαράκια. Πού. Εκεί, ευθεία μου ακριβώς. Καλά τα βλέπεις ρε, πετάνε. Ναι. Το πιάσε. Μασαμπούκι σου κάνει τώρα αυτό. Ναι. Μασαμπουκιάζει. Πω! Γιατί να μην έχουμε τώρα μεγάλη κάμερα. Δεν λέω αυτό θα σηκώσει. Γι' αυτό ρε μαλάκα δεν ζυγώνει, γιατί δεν έχει ψάρι εδώ. Παίρνεις. Ναι. Το πιάνω ρε μαλάκα αυτό. Δεν έχει μικρό. Το σκύφω παράματα. Φωκιά ρε φίλε. Δεν υπάρχει ρε φίλε. Το δες. Έρχεται. Πω! Αυτό ήταν. Φίλε, φοβάμαι πως αυτό ήταν.